Γεια σας βουρβούλες και βουρβούλιδες. Ο Βουρβούλης έκανε grow up, φούξια μαλλί, φρύδι εκπληκτικό beach look, γούνα εκπληκτική, γαμάτι φούξια γούνα, ανάφτρα. Και τώρα ο Βουρβούλης θα σας κεράσει ένα γουρονίσιο πατσά. Κράνεις ο γουρονίσιο πατσάς. Λουκούμι, τέλειος. Μερακλίδικο, τέλειο. Αγαβάτος. Ήρθαμε βόλτα και στην Τενσιόρο Παγίτου με θέα την Ακρόπολη. Τον πατσά δεν μπορώ να τον αποχωριστώ. Έχω κάψα με τον πατσά, τρελαίνομαι. Λυσάω στα σκυλί με τον πατσά, φιλιά.